Φίλοι και φίλες, συντρόφισσες και σύντροφοι, σήμερα βρισκόμαστε εδώ, τη μεγάλη αυτή μέρα της εργατικής τάξης, για να τιμήσουμε τη θυσία των 200 κομμουνιστών στην Κεσαριανή, των 200 ηρώων της εργατικής τάξης. Να τιμήσουμε και τη θυσία του δικού μας συντρόφου και συντοπίτη, κομμουνιστή. Να τιμήσουμε το σύντροφο το Σταύρο τον Κάπα, το σύντροφο που συνελήφθη γιατί κάρφωσε τη σημαία του αγώνα στο κάστρο του Αγίου Ανδρέα, που δεν έσκυψε το κεφάλι, που δεν δέχτηκε το μέλλον που ετοίμαζαν για την εργατική τάξη και το λαό της πατρίδας μας. Έτσι σε αυτόν, όπως και σε άλλους 199, έλαχε ο κλήρος να γίνουν ήρωες της εργατικής τάξης της Ελλάδας, αλλά και της παγκόσμιας. Σε μια Πρωτομαγιά, όπως νωρίτερα το 1936, άλλοι εργάτες έβαλαν το στίγμα τους, αλλά και την Πρωτομαγιά του 1886 στο Σικάγο, που η εργατική τάξη πλήρωσε με αίμα. Το ποίημα του Μπέρτολτ Μπρέχτ «Άλλαξε τον κόσμο, το έχει ανάγκη», θα μας παρουσιάσει ο Μιχάλης Μπάκος. Τον κόσμο κι αν αλλάξεις. Οργή και υπομονή, γνώση και αγανάκτηση, γρήγορη απόφαση, στόχαση βαθιά, ψυχρή υπομονή και ατέλειωτη καρτερία, κατανόηση της λεπτομέρειας και κατανόηση του συνόλου. Μονάχα η πραγματικότητα μπορεί να μας βοηθήσει πώς την πραγματικότητα. Φίλοι, φίλες, συντρόφισσες, σύντροφοι, για μας τους εργάτες και τις εργάτριες η σημερινή μέρα δεν είναι μια απλή επέτειος, γιατί εμείς την κάθε επέτειο που τιμάμε δεν την αντιμετωπίζουμε σαν κάτι που έγινε στο μακρινό παρελθόν και σαν μουσιακό είδος. Τίποτα από την ιστορία του λαϊκού εργατικού κινήματος δεν αφορά το παρελθόν. Έχει τη βάση του στο παρελθόν, αλλά αφορά το παρόν και το μέλλον. Γι' αυτό αισθανόμαστε την ευθύνη μας απέναντι στην εργατική τάξη, να αντλήσουμε διδάγματα, να βγούμε πιο ικανοί και πιο ισχυροί ιδεολογικοπολιτικά, ώστε να συνεχίσουμε αυτή την πορεία. Να συμβάλλουμε ώστε να ριζοσπαστικοποιείται η πάλη της εργατικής τάξης, να δυναμώνει η σύγκρουση με τον ταξικό της αντίπαλο, να έρθει πιο κοντά στην εκπλήρωση της ιστορικής της αποστολής, να κατακτήσει την εξουσία και να πάρουν οι εργάτες στα χέρια τους τον πλούτο που παράγουν με τα χέρια και το μυαλό τους. Οι 200 κομμουνιστές αυτοί έγιναν ήρωες γιατί απλά έκαναν το καθήκον τους. Σε αυτή τη λέξη βρίσκεται το μεγαλείο κάθε ηρωικής πράξης, χιλιάδων επώνυμων και ανώνυμων κομμουνιστών. Έκαναν το καθήκον τους συνειδητά. Είναι κομμάτι της σύγχρονης ιστορίας, κομμάτι της σύγχρονης ιστορίας του εργατικού επαναστατικού κινήματος της χώρας μας. Η στάση τους μπορεί και πρέπει να συνεχίσει να εμπνέει, να διδάσκει, να ατσαλώνει και να μαχητικοποιεί στις σημερινές συνθήκες με τις διαφορετικές δυσκολίες που παρουσιάζονται. Ο Κώστας Βάρναλης για την Πρωτομαγιά του 1944 και τη θυσία των 200 έγραψε: «Ήταν Πρωτομαγιά, χαρά Θεού να τη βλέπεις. Μέρα από αυτές που ο άνθρωπος με την ατομική και συλλογική ηρωική θυσία του μένει αθάνατος, γράφοντας με το αίμα του ένα μύθο, κοιμήλιο για τους κατοπινούς. Τέτοιο κοιμήλιο είναι η Πρωτομαγιά του 1944 στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής, όπου θυσιάστηκαν 200 παλικάρια για χάρη του φασιστικού Μινόταυρου. Οι παλιοί και οι ομόψυχοί τους θυμούνται. Οι γεννημένοι μεταπολεμικά έμαθαν και πολλοί έβαλαν για πάντα στην καρδιά τους τα 200 παλικάρια. Οι περισσότεροι σημερινοί όμως νέοι και τα παιδιά κινδυνεύουν να απολέσουν αυτόν τον μύθο, μια και η σύγχρονη σχολική παιδεία, ελάχιστες αράδες έως και καμιά, διαθέτουν για τη θυσία στην Κεσαριανή. Κι όμως, τόσο πολλοί και όμορφοι στίχοι γράφτηκαν από κορυφαίους και άλλους, όχι τόσο γνωστούς μας ποιητές. Κάποιους ελάχιστους από αυτούς σήμερα θα ακούσουμε τώρα σε λίγο. Έτσι, γιατί σήμερα είναι Πρωτομαγιά. Πρωτομαγιά του 1944, Κώστας Βάρναλης, απαγγέλει η Ηλίτσα Καραμάνουλα. Προσκύνια το Πανάγιο χώμα, με την ψυχή κατάκροφα στον ουρανό υψωμένη. Όποιος και να σε, όθε και να σε, κι ό,τι άνθρωπος να σε. Πιότερο αν είσαι του λαού ξωμάχος, χειρόμαχος, φτωχόπεδο, που αθέλητα σε έβαλε να καρφώσεις τον αδερφό σου αντίκρα σου. Με μάνα εσύ και εκείνος. Ετούτη μάντρα αντίκρι σου το σύνορο του κόσμου. Σε αυτήν επάνω βρόντιξαν ο Διγενής και ο Χάρος. Ήτανε πρώτη του Μαγιού, φως όλα μέσα και έξω. Έξω τα χρυσολούλουδα και μέσα η καλοσύνη. Παράδιασε πας στο σοβά πιστάγκωνα δεμένους. Και θέρισε με μπαταριές οχτρός ελληνομάχος. Όχι έναν, δύο ή τρεις, 200 παλικάρια.
Δεν ήρθαν μελοθάνατοι με κλάμα και λαχτάρα, μον ήρθανε με λόγαμπροι, με χορό και τραγούδι. Και πρώτος άρχος του χορού, 2 μπόγια πάνω από όλους, και από το χάρο 3 φορές πιο πάνω να Φίλοι, φίλες, συντρόφοι και σύντροφοι, την Πρωτομαγιά του 1944 η Κεσαριανή βάφεται στο αίμα 200 παλικαριών, κομμουνιστών και αγωνιστών. Καλύτερα να πεθαίνει κανείς στον αγώνα για τη λευτεριά παρά να ζει σκλάβος. Με αυτά τα λόγια, ένας από τους 200 εκτελεστέντες κομμουνιστές στην Κεσαριανή έδειξε το δρόμο. Η ζωή του, όπως και των υπόλοιπων συντρόφων του, φόρος αίματος για τη λευτεριά. Η θυσία τους, λύπασμα ζωής για την επόμενη μέρα. Για ένα κόσμο έτσι όπως τον ονειρεύονταν, λεύτερο και δίκαιο. Οι γερμανοφασίστες κατακτητές μετέφεραν πρωί-πρωί τα παλικάρια φορτωμένα σε φορτηγά στην Κεσαριανή. Ανά 20 τους στείνουν στο απόσπασμα. Η 1η του Μάη του 1944 καταγράφεται ως η πιο ματοβαμμένη. Ο ελληνικός λαός έπρεπε να πληρώσει το αντίτιμο για ένα Γερμανό στρατηγό που σκοτώθηκε σε μάχη στους Μολάους στη Σπάρτη στις 27 Τετάρτου του 1944. 170 ήταν πρώην κρατούμενοι της ακροναυπλίας και οι υπόλοιποι πρώην εξόριστοι στην Αράφη. Όλοι οι κομμουνιστές. Τους είχε παραδώσει στο γερμανικό στρατό κατοχής η δικτατορία του Μεταξά. Έγκλημα πέρα από κάθε λογική και φαντασία. 200 κομμουνιστές, αγωνιστές για τη λευτεριά της πατρίδας, έπρεπε να πληρώσουν με τη ζωή τους τον στρατηγό. Στο προσκλητήριο της Κυριακής κανείς δεν φανταζόταν τι θα γίνει. Το μόνο σίγουρο ήταν ότι δεν θα τους δολοφονούσαν εκείνη τη μέρα. Κυριακή δεν γίνονταν εκτελέσεις. Κανείς δεν λύγησε. Ένας-ένας, όσοι άκουγαν το όνομά τους στο προσκλητήριο εκείνης της Κυριακής, ήξεραν τι τους περιμένει. Θάνατος, φόρος αίματος για τη λευτεριά. Στο όνομα κάθε ονόματος, ρίγη σεβασμού για τον ήρωα που θα περνούσε στην ιστορία. «Ζήτω το ΕΑΜ! Γεια σας αδέρφια! Εκδίκηση!» ήταν τα λόγια του αποχαιρετισμού. Κανείς δεν φοβήθηκε, κανείς δεν λύγησε, κανείς δεν ζήτησε να του χαριστεί η ζωή. Γιατί η ζωή κατακτάται και ζωή σημαίνει ελευθερία. Και το προσκλητήριο τελείωσε. Συμπληρώθηκαν οι 200 που χρωστούσαμε για να πληρωθεί το γραμμάτιο του στρατηγού. Στο μεγάλο μέτωπο, ήδη ένα χρόνο πριν, είχε αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση από το Στάλιγκραντ. Το θηρίο ψυχοραγούσε, αλλά δεν ξεχνούσε ποιος είναι ο αντίπαλος. Το πρωί της Πρωτομαγιάς του 1944, στο στρατόπεδο του Χαϊδαρίου όλοι ήξεραν και όλοι έκαναν την επιλογή τους. Δεν χρειάστηκε να ρωτήσουν τι και πώς. Με τ' άκουσμα του ονόματός του, καθένας έβγαινε μπροστά, με σφιχτή τη γροθιά στα σηκωμένα μπράτσα. «Ζήτω το κουκουέ! Εκδίκηση!» Οι 4 λέξεις που πέρασαν από 200 στόματα. Και ένας λεβέντικος χορός κάτω από την μπούκα των πολυβόλων. Τι να φοβηθούν, από τι να κάνουν πίσω. Ήταν Δευτέρα, ήταν Πρωτομαγιά του 1944 και το ημερολόγιο έλεγε πως ο ήλιος θα έβγαινε στις 5:33. Από την Κυριακή κιόλας, το ρολόι της ζωής για 200 παλικάρια είχε αρχίσει την αντίστροφη μέτρηση. 10 φορτηγά χρειάστηκαν να πάνε τους μελοθάνατους στην Κεσαριανή. Ο δρόμος προς το σκοπευτήριο γέμισε ρούχα και σημειώματα των παλικαριών προς αυτούς που άφηναν πίσω, στο πόδι τους, να συνεχίσουν. Όλα τα σημειώματα, όλες οι κουβέντες τους αποπνέουν περηφάνεια, λεβεντιά. Τίποτα δεν δείχνει φόβο, μόνο την ανάγκη να πούν αντίο. Να δείξουν σε αυτούς που παραμένουν στη ζωή πως ο αγώνας δεν πρέπει να σβήσει. Πρέπει να συνεχιστεί και να δυναμώσει. Φάρος η ζωή τους για τις μελλοντικές γενιές. Μέχρι και σήμερα. Πατερούλη, πάω για εκτέλεση. Να είσαι περήφανος για το μονάκριβο γιο σου. Να αγαπάς και να λατρεύεις την κορούλα σου και την αδελφούλα μου. Και οι 2 μεγάλοι άνθρωποι. Γεια πατερούλη. Ναπολέων Σουκατζίδης. Δεν σας ξέχασα ποτέ. Για σας και για τον ελληνικό λαό έδωσα τη ζωή μου. Σήμερα, 1η Μάη του 1944, σας φιλώ για τελευταία φορά. Γράφει ένας από τις εκτελεστέντες που δεν αφήνει καν το όνομά του. Μόνο το αρχικό γράμμα Α. Αγαπημένοι μου, ο θάνατος μου δεν πρέπει να σας λυπήσει, αλλά να σας ατσαλώσει πιο πολύ για την πάλη που διεξάγεται. Σφίξτε τις καρδιές σας και βγείτε παλικάρια από την νέα δοκιμασία. Έτσι θα μας τιμήσετε καλύτερα. Όταν ο άνθρωπος δίνει τη ζωή του για ανώτερα ιδανικά, δεν πεθαίνει ποτέ. Με πολύ αγάπη. Σας φιλώ, Μίτσος Ρεμπούτσικας. Στο πέρασμα των παλικαριών, των κομμουνιστών αγωνιστών, λένε οι μαρτυρίες ότι οι άντρες έβγαζαν τα καπέλα τους και οι γυναίκες έραναν με λουλούδια.
Όλοι υποκλίνονταν στο μεγαλείο εκείνων που με ψηλά το κεφάλι έζησαν και στάθηκαν απέναντι από το απόσπασμα, διατρανώνοντας ως την τελευταία του στιγμή μία και μόνο επιθυμία. Την επιθυμία τους για Ελλάδα ελεύθερη, ανεξάρτητη, για Ελλάδα του λαού της. Κι ύστερα το σκοπευτήριο στην Κεσαριανή. Στο θυσιαστήριο της Λευτεριάς γράφτηκε μια από τις πιο λαμπρές και πιο ηρωικές σελίδες στην ιστορία του εργατικού και κομμουνιστικού κινήματος. 200 πρωτοπόροι αγωνιστές, μέλη και στελέχη του ΚΚΕ, έπεσαν ως τον τελευταίο με το κεφάλι ψηλά. Οι 200 της Κεσαριανής ζουν. Ανάμεσά τους και ο δικός μας, ο σύντροφος Κάπας. Η Πρωτομαγιά του 1944 ήταν κόκκινη. Κόκκινη σαν το αίμα τους, που πότισε το σκοπευτήριο. Κόκκινη σαν τα υψηλά ιδανικά των κομμουνιστών. Τα ιδανικά που σήμερα μας οδηγούν να βάλουμε τέλος στις αυταπάτες, στο φόβο και στη μυρολατρεία. Στα ιδανικά που αναδεικνύουν ότι η εργατική τάξη έχει τη δύναμη να αντιστρέψει τη σημερινή κατάσταση. Που μας οδηγούν στο να ακουστεί μυριόστομο, καμιά θυσία για τους εκμεταλλευτές μας, ταξική αφύπνιση, ενότητα και οργάνωση παντού, πάλι για την ανατροπή της αντιλαϊκής πολιτικής, για την υπεράσπιση της ζωής της εργατικής οικογένειας από τη φτώχεια και την ανεργία. Όλοι στον αγώνα για μια ζωή αντάξια της δουλειάς μας και των αναγκών μας, για να γίνει η εργατική τάξη δύναμη ανατροπής και εξουσίας. Χωρίς εσένα γρανάζι δεν γυρνά. Εργάτη, μπορείς χωρίς αφεντικά. Λύση για το λαό υπάρχει μόνο με οργανωμένο εργατικό λαϊκό αγώνα, σε σύγκρουση με τα μονοπόλια, τις ιμπεριαλιστικές ενώσεις, τις κυβερνήσεις και τα κόμματά τους, τους δορυφόρους τους, με λαϊκή συμμαχία. Φίλοι, φίλες, συντρόφισσες, σύντροφοι, οι 200 της Κεσαριανής είναι αθάνατοι. Ένα είναι βέβαιο, κανείς τους δεν έφυγε πραγματικά. Εξακολουθούν να συντροφεύουν τις ψυχές, τις καρδιές, τα οράματά μας, τους αγώνες μας. Όλοι τους κοσμούν το πάνθεο των ηρώων της πατρίδας, του εργατικού λαϊκού κινήματος. Το αίμα τους κόκκινη γραμμή, κριτήριο παντοτινό. Εκτελέστηκαν μα δεν πέθαναν. Μέχρι σήμερα τους ακούμε. Εδώ πέσαμε, παιδιά του λαού. Γνωρίζετε γιατί. Γυμνοί, κατάσαρκα φορώντας σημαίες. Η Ελλάδα τις έραψε με ουρανό και άσπρο κάμποτο. Ακούσατε τις ομοβροντίες στα μυστικόφωτα αττικά χαράματα. Είδατε τα πουλιά που πέταξαν αντίθετα στις σφαίρες, αγγίζοντας με τα φτερά τους τον ανατέλλοντα πυρφόρων. Είδατε τα παράθυρα της γειτονιάς να ανοίγουν στο μέλλον. Εμείς μερτικό δεν ζητήσαμε. Τίποτα. Μόνο θυμηθείτε το. Αν η ελευθερία δεν βαδίσει στα χνάρια του αίματός μας, εδώ θα μας σκοτώνουν κάθε μέρα. Γεια σας. Ούτε σε φυλακές, ποτέ τους δεν λυγίσανε οι κομμουνιστές. Ούτε σε ξερονίσια, ούτε σε φυλακές, ποτέ τους δεν λυγίσανε οι κομμουνιστές. Εκ μέρους της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας. Τα χρόνια κρέ, γέροι και μαζικοί, και τώρα μικροφυτήρα. Αμέλα σε πον, όπλα δουσουέ, τιμή και δόξα στο κουκουέ. Εκ μέρους του Πάμε. Εμπρός, λαέ, μη στηθεί στο κεφάλι, τώρα με το Πάμε για κοινωνία.